Τώρα για τα μεταλλεία. Τα μεταλλεία ναι. Γιατί πιστεύω ότι η Χαλκιδική είναι ο μεγαλύτερος πρωτοπαραγωγικός χώρος στην τέτοια. Η μελέτη που κάναμε είναι πιο περιβαλλοντολογική, γι' αυτό δεν έχω ακούσει ένα γκίχ, γιατί το κάνετε έτσι, δεν το κάνετε αλλιώς. Και μιλάμε μετά από 10 χρόνια ότι είναι σκάνδαλο που δώσαμε 11 εκατομμύρια για να μην μείνουν απλήρωτοι οι εργαζόμενοι. Γιατί στην ουσία 11 εκατομμύρια έγινε τη VX, με τη VX το μίλησαμε αυτό. Μετά επικυρώθηκε από το δημόσιο. Δεν είχαμε καμία δουλειά με το δημόσιο. Υποχρεώσαμε την TVX να πληρώσει τον κόσμο και μετά να πάρουμε το μετάλλιο. Και λέω: εγώ δεν έχω 11 εκατομμύρια. Και ήταν 22 εκατομμύρια οι αποζημιώσεις και τα εργατικά. Και το υποχρεώσαμε, λέμε: άρα βάζουμε και εμείς 11 εκατομμύρια. Αγοράσαμε 11 εκατομμύρια τα μεταλλεία. Δεν τα αγοράσαμε. Τα μεταλλεία τζάμπα τα αγοράσαμε. Τα 11 εκατομμύρια τα δώσαμε για να αποζημιωθούν οι εργαζόμενοι. Γιατί θέλαμε να πάμε και να είναι οι εργαζόμενοι απλήρωτοι. Τελείωσε. Ναι. Και τώρα είναι σκάνδαλο μετά από 10 χρόνια και τότε το 2003, το 2000, κανείς δεν βρήκε να πει ότι είναι σκάνδαλο να πάει να το πάρει. Γιατί παρακαλούσαμε τον Κοπελούζο να έρθει, τον Μητυλινέο να έρθει, τον Βαρδινογιάννη, όλους τους μεγάλους να έρθει και κανείς δεν ήρθε. Γιατί δεν έγινε διαγωνισμός? Μα δεν έγινε διαγωνισμό γιατί δεν βγήκε διαγωνισμό. Γιατί και το κριτής που πήραμε διαγωνισμό πάλι θα φωνάζουν, το πήρε ο Πόπολας.